Περίμενε. Συγγνώμη. Περίμενε, τι? Ποια είναι αυτή? Ποια είναι αυτή? Ποιος είναι αυτός? Παιδιά, ποιος είναι? Περίμενε, τι γίνεται? Περίμενε. Ποια είσαι εσύ? Είμαι η Βούλα. Γεια Βούλα. Είμαι η Μαρούσια. Γεια σου, εμένα με λένε η Μητία. Εμένα με λένε Βολία. Έλα, να σου δείξουμε τριγύρω από το σχολείο μας. Παιδιά, περιμένετε. Τι είναι αυτό εδώ το πράγμα? Δεν το έχουμε δει όλο. Εδώ αυτό το είδαμε, αλλά δεν έχουμε δει τι είναι εδώ πάνω. Πάμε να δούμε. Αυτό ωραίο είναι. Περίμενε, είναι όλα τα πράγματα συνδεδεμένα μαζί. Επίσης έχουμε και αυτό που ενώνει δύο, που κάνει μία σε δύο, σε μία. Πολύ ωραίο. Έχουμε αυτό και ωραίο, μου αρέσει εμένα. Περίεργο, έχουμε μόνο δύο εδώ. Ναι, οκ, ωραίο. Παιδιά, συγγνώμη που είναι, κάτι έγινε και έψασα το κινητό και έπρεπε να πάω να κάνω κάτι, γι' αυτό έκανα αυτό το βίντεο, οκ. Γεια!